Δυστυχώς τα γεγονότα μας προλάβανε και ζούμε αυτά τα αφιετικά σενάρια και τις εικόνες που όλοι μας βλέπουμε και θεωρούμε ότι έρχονται από το παρελθόν, από χώρες διαλυμένες και τριτοκοσμικές. Άρα, τι μπορούμε να κάνουμε σήμερα, έστω και καθυστερημένα, να αποδείξουμε ότι σαν θεσμός αυτοδιοικητικός είμαστε αποφασισμένοι να παλέψουμε μαζί με όλες τις περιφέρειες να υπάρξει στροφή στη χρηματοδότηση των κοινωνικών οξυμένων αναγκών του λαού στην περιοχή μας. Πώς μπορεί να γίνει αυτό το φαινόμενο, πώς μπορεί να υλοποιηθεί αυτή η μορφή αλληλεγγύης. Θεωρούμε θετικό το ότι στείνεται μια επιτροπή. Αυτή η επιτροπή πρέπει οπωσδήποτε να έρθει σε επαφή με τους Δήμους και γρήγορα να πάμε σε μια συνάντηση με τους Δήμους για να συγκεκριμοποιήσουμε ο καθένας πώς μπορεί να προσφέρει σε αυτό και εννοείται με την απογραφή και καταγραφή όλων των νοικοκυριών που έχουν πρόβλημα και από αυτούς που έρχονται το πρόβλημα. Μην σταθούμε μόνο σε αυτούς που κόπηκε το ρεύμα, αλλά και σε αυτούς που πρόκειται να κοπεί το ρεύμα. Να δούμε γιατί ποσά μιλάμε, γιατί ποσότητες μιλάμε και να δούμε την αντίστοιχη διάθεση όλων μας των δυνάμεων και εννοείται και των χρηματικών ποσών. Οι επιτροπές της Περιφέρειας Πελοποννήσου δεν είναι για να συνεδριάζουν, δεν είναι για να γίνονται εντυπώσεις, είναι για να δουλεύουν. Και ο ρόλος τους θα είναι συντονιστικός, γιατί οι ευθύνες είναι και πρέπει να υπάρχουν σε ό,τι έχει να κάνει με τα στοιχεία, σε αυτούς που έχουν την αρμοδιότητα. Θα μιλήσουμε με τις δημοτικές αρχές, θα μιλήσουμε με τις Μητροπόλεις, θα μιλήσουμε με τις αντιπεριφέρειες και τις περιφερειακές ενότητες σε ό,τι έχει να κάνει με τις διευθύνσεις και τα τμήματα πρόνοιας. Όμως, θέλω να κάνω μία επισήμανση. Επί νομαρχιακών αυτοδιοικήσεων, αγαπητοί συνάδελφοι, υπήρχε συγκεκριμένος κωδικός και λογαριασμός. Η αρετή περιφέρεια σήμερα δεν έχει αυτή τη δυνατότητα. Δεν μπορεί εκ του θεσμικού πλαισίου να βοηθήσει άμεσα ένα συμπολίτη. Έχουμε μιλήσει γι' αυτό, έχουμε τοποθετηθεί γι' αυτό, όμως καλό είναι να το ξέρουμε. Δεύτερον, ακούμε έκπληξη, με μεγάλη έκπληξη, και από ανθρώπους οι οποίοι εκπροσωπούν το κράτος, να μιλούν για δίθεν έξοδα της περιφέρειας Πελοποννήσου σε άλλες δραστηριότητες και όχι σε θέματα πρόνοιας. Τα άκουσα πρόσφατα από τον Γενικό Γραμματέα Αποκεντρωμένης Διοίκησης, τον κύριο Αγγελάκα, σε μια τοποθέτησή του, να λέει ότι αν ήθελε η περιφέρεια να βρει χρήματα για να δώσει για κοινωνικούς λόγους θα έδινα. Οφείλουμε λοιπόν να απαντήσουμε πάντα ξεκάθαρα όταν ακούγονται τέτοιες απόψεις που είτε είναι από άγνοια είτε από πολιτική πρόθεση. Η αιρετή περιφέρεια και δημαγωγία ακριβώς, είτε από δημαγωγία. Και από πολιτική σκοπιμότητα και από όλους αυτούς τους παλαιοκομματικούς και παλαιοπολιτικούς λόγους που έφτασαν τη χώρα μας εδώ που είναι σήμερα. Ούτε ένα ευρώ δεν μπορεί να δοθεί σε θέματα που έχουν να κάνουν με κοινωνική πρόνοια και να πάρθει από οποιοδήποτε άλλο κωδικό. Και όχι μόνο αυτό. Για όλη αυτή την εξωστρέφεια που έχει η Περιφέρεια Πελοποννήσου, για όλες τις δράσεις, τις ουσιαστικές, τις αποτελεσματικές και τις συνδυασμένες, έχει βρει τρόπο ευέλικτο και ευφυή να μην δίνεται ούτε ένα ευρώ από τον προϋπολογισμό της. Κανένας οργανισμός αυτοδιοίκησης δεν μπορεί και δεν έχει δυνατότητα και δεν θα εγκριθεί από καμία επίτροπο, από κανέναν επίτροπο και από κανένα ελεκτικό συνέδριο η δαπάνη υπέρ τρίτων. Γι' αυτό θεωρώ ότι εμείς θα πρέπει να παραμείνουμε στις βασικές αρχές έτσι όπως τις διατυπώσαμε εξ αρχής, τουλάχιστον επί του παρόντος,
να έχουμε έναν έλεγχο της κατάστασης που επικρατεί στην περιφέρειά μας, να έχουμε συγκεκριμένα στοιχεία για τα προβλήματα των συμπολιτών μας που αυτή τη στιγμή βρίσκονται σε διακοπή ρεύματος και βέβαια πάνω απ' όλα να έχουμε μια ξεκάθαρη κατάσταση, ένα ξεκάθαρο κατάλογο των προβλημάτων πρώτης προτεραιότητας και άμεσης ανάγκης. Γιατί πολλές από αυτές τις διακοπές είναι διακοπές που προκύπτουν χωρίς να υπάρχουν τα στοιχεία που να δικαιολογούν την διακοπή από πλευράς οικονομικής αδυναμίας, αλλά γίνεται και για λόγους τεχνικούς, που ο καθένας επιλέγει προκειμένου να βρει τρόπο να απαντήσει στα γενικότερα οικονομικά προβλήματα. Θεωρώ ότι αυτή η Επιτροπή, αυτή η ομάδα εργασίας είναι, με το κύρος του Προέδρου του Περιφερειακού Συμβουλίου και των δύο αντιπεριφερειακών, του κυρίου Πουλάκη και της κυρίας Νικολάκου, θα βοηθήσει προς αυτή την κατεύθυνση για να έχουμε μια καθαρή εικόνα.